Σήμερα κάνω ένα βίντεο που έχω λαγκάρει. Είναι συνέχεια από τα άλλα part. Έχω λαγκάρει. Η φωτιά έχει σβήσει. Όλοι subscribe στο Manus Kairos. Κάνετε όλοι subscribe στο Manus Kairos και σε μένα. Στον Ασβέστης. Έχεις το λίγο. Σε παραβιάζω τώρα. Δώσ' τι πίσω. Γκρρρρρε. Συλλογή. Είναι δικές μου αυτές. Συλλογή. Πήρα μια περισσότερη. Wow. Γκρρρρρε. Εγώ έχω 14, θυμάμαι. Κλέφτης. Πάρτε, όχι, δεν μπορώ να την πάρω. Κολόσουπα. Δεν μπορώ να τις πάρω, ρε. Τις έχει παραβιάσει τις σούπες. Πάρτε τη σούπα. Θα είναι όλα τα κάλκι. Ρε, έχουν μείνει 2 κάλκι να σκοτώσουμε. Φτάσει 1000 εγγραφές. Θα τις βάζω και σε βίντεο και δείχνω και το πρόσωπό μου. 1000 εγγραφές. Χωρίς πλάκα. Ναι. Το ψέψαμε. Από πάνω μας είναι ένας κάλτης που προσπαθεί να μπει μέσα. Χωρίς πλάκα. Κάλκι που μπορεί να μπει. Προσπαθεί. Πού είναι, εγώ δεν βλέπω κανένα κάλκι. Μακάρι να αφήνει να σου ρίχνω έτσι και να σε σκοτώνω. Παπ. Ναι, καλά. Εντάξει. Μάι. Όχι, όχι. Λες κάμερα, έχω 8 σούπες, ενώ είχα 13. Εγώ έχω 13 τώρα. Ρε, εγώ έχω 13. Ωραία, Εγώ έχω αυτό. τώρα τις δικές. Αυτή είναι δικιά μου. Τώρα έχω 9. Mysterious make way with Jurka Fire. Πάρε και αυτή. Jurka Fire. Πάρε και αυτή. Είπα και Nike, την παράλυση. Το group. Ο Σπύρος. Εδώ. Το group. Είναι ένα τζαμάκι που δεν βλέπεις. Είναι άχελ. Έχει μια δικούλα. Τι έκανε για. Με το ζόρι βλέπεις. Ένα μεγιά του ελάφι. Έτσι είναι ψόφι. Το βλέπω το map. Να μοίρα αρρωστιάδε. Βάλε τον κούρι. Πεθαίνουνε μόνοι τους. Χάζει. Ανεβάσες του. Μπρο, δεν κάνουμε τίποτα εμείς. Κολοβαράμε. Πήγε κάτι. Αντίο. Να πας και λίγο πιο εδώ και κάνεις τραπ. Πριγανιά, τι κάνεις. Όπα. Μου τα λες καλά. Ο άλλος έκανε live. Έκανε λέει αφού είναι νουμπάς. Ο Σπύρος. Βίντεο. Σοβαρά παίζει εδώ και ώρα. Τι κάνατε βίντεο. Ένα. Ο Σπύρος τι. Ο Σπύρος τι. Ναι. Μόνο σε 95 λεπτά είμαστε δύο νουμπάδες. Βλέπω από εδώ το campfire. Από 6 μέρες παίρνουμε μόνο. Έχω το πετιστάκι ακόμα. Τι έχουμε σήμερα, έχουμε σήμερα. Μη το κάνεις. Αυτό είναι, άμα είναι αυτό να το κάνουμε short.
Θέλεις. Άλλη φορά. Έτσι. Μην μου τις πάρεις, Θα αυτές κάνω είναι εγώ δικές τώρα. μου. Θα κάνω εγώ τώρα. Θα κάνω εγώ τώρα. Κρρρρε. Κάτσε να το κάνω εγώ. Ρε, οι δικές μου. Μπρο, μου κλέψες. Άγγελα, δεν μου κλέψες. Κάρτες. Sorry. Έχω 10. No me. Πάρε. Los primos nazis, los bros nazis. Ο Πανόης κάνει like. Ο Πάνι 7. Ο Πάνι. Ο Πάνι. Ο Πάνι κάνει live. Ο Πάνι. Πάνι, ο καλύτερος. Πόσο λαγκάρω. Πάνι. Μπρο, μάζεψέ τες. Μάζεψε τις σούπες σου. Πρώτης παίρνω εγώ άστο. Να κάνω ένα βίντεο. Έχω 14 σούπες. Αφήνω έξω το λέιζερ. Το άφησα τέλος. Αφήνω και έξω και το χάμερ. Μέσα ρε. Είμαι κατάλληλη. Βγάλτε έξω. Μπρο. Από εδώ. Ναι, έξω το χάμερ. Και κρατάω μόνο φακό. Και σούπες. Ο Πάνι 7 έχει live. Λέτε μια σούπα, βάλω στο τάμπλετ μου να δω Πάνι 7. I come back. Φίλτρο σαν. Φίλτρο σαν. Φίλτρο σαν. Μόνο βλέπεις που δεν έρχεται σημασία. Βάλτε όλα μέσα. Ο Πάνι, ναι. Ο Πάνι πήρε και του πατ. Και του πατ. Έβαλε νέο merch.
θέλεις όλες. Εγώ αρέσει να πάει. Έχω 14 σούπες. Γύμισαμε σούπες. Γαμώ το. Κρατάω 10, πάρ' τις άλλες. Όχι, δεν έχω μπαταρία, θα κλείσει από μπαταρία. Ναι. Οκ, τότε κλείνω το βίντεο. Τώρα τελειώνει το βίντεο, δεν πάει. Παπ.